απέναντι, εκεί που είναι οι φανατικοί. Ναι. Ούτε πιστεύω στον τελικό είχε τόσο παλμό η Εξέδρα. Ναι, δεν είχε τέτοιο πράγμα. Πανώ απόλυτη. Κοίτα εδώ κοίτα. Εδώ κοίτα κόσμος. Πού να πας με αυτόν τον Εξέδρα κανονική με τα συνθήματα μετά. Εδώ βέβαια βλέπεις ότι η κάμερα αντιμετωπίζει κάποια προβλήματα, διότι έγινε χαμός. Αυτά είναι η ομορφιά του Και το Συφάκι, πως βγάζει όλη η ένταση του χρόνου, φίλε. Βέβαια εδώ να πούμε ότι πρέπει να δώσουμε συγχαρητήρια στον 984 που είχε αναλάβει τη μουσική κάλυψη του χώρου, το 984, ο οποίος με αυτό το μαλεβιζιό, το κριτικό που έβαλε, νομίζω ότι είχε και την ατμόσφαιρα και το ανέβασμα αυτού του κριτικού και υπερήφανου χώρου. Ήταν το καλύτερο. Ό,τι καλύτερο. Να παρουσιάσει ελληνικό ποδοσφαιρικό μάτς, εγώ πιστεύω πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, Κώστα. Όλη αυτή η παρουσία του κόσμου, οι μουσικές. Και το κριτικό στοιχείο, αυτό που είπα, ότι ας πούμε άκουγες αυτό το χώρο και αισθανόσαν σε ένα καλό γλέντι, σε ένα μεγάλο γλέντι με τον κόσμο και έτσι το έφτιαχνες. Εδώ προσπαθούν να πάρουν την πλούτα, βέβαια εδώ είναι ο Ισά, ο οποίος τον έχουν γδίσει πραγματικά, έχει μείνει μόνο με το ισόρουχο. Γι' αυτό μην βάζεις ένα γκολ, γιατί σε βλέπω για στριφτιζάκι. Ναι, εδώ πέρα πλέον είναι το σορτσάκι. Ευτυχώς παιδιά που δεν του πήραν και το σόφρακο το άνθρωπο. Να του βάζουν το σορτσάκι τώρα. Στιγμές τρομερές βέβαια. Ο μόνος ο οποίος τον έμαθα ότι όταν ήρθε στον Όφη που δεν έπαιζε, την πρώτη μέρα πάει στις ακαδημίες. Λέει πού είναι, δεν έρχονται οι άλλοι παίκτες του Όφη. Αφού λέει ότι έτσι πρέπει να γίνεται, πάει με τον κόσμο, γι' αυτό έχει αυτή τη σχέση με τον κόσμο. Θέλει να τους δώσει. Θέλει να δίνει συνεντεύξεις, να πάει να τους βλέπει, να μιλάει κτλ. Μα ο κόσμος είναι η ομάδα και οι ποδοσφαιριστές είναι ο κόσμος. Έτσι ακριβώς. Μ' αρέσει βέβαια ο ρυθμός, ο οποίος έδινε το ρυθμό, είναι έτσι όπως πάει το τραγούδι. Βλέπω να χορεύει και κριτικά στο τέλος. Ο Ισάς είναι. Έχει ένα τεράστιο πάθος με αυτήν την ομάδα, επειδή του λείψει μπάλα πολύ, μπήκε σε δύσκολα καθοριστικά παιχνίδια, δηλαδή που παίζονταν τα πάντα, έχει αποκτήσει μια φοβερή έτσι σχέση με τον κόσμο. Εδώ είναι η αποχώρηση πλέον με κατεβασμένα κεφάλια για τους πράσινους, που το μεγάλο λάθος για μένα του Λεμονή είναι ότι ήρθε να παίξει για το Χ, που αυτό σου φέρνει την ήττα. Αν ερχόταν να κυνηγήσει, να παίξει πιο ανοιχτά, αυτό ότι καθυστερεί στο πέσιμο κάτω, τους κάνανε να φανούν πολύ μικρή ομάδα. Κάποια στιγμή με εκνευρίσανε, ας πούμε. Όλοι πέφτανε σε άλλες μεριές του γηπέδου. Δεν έχει καμία σημαντική ευκαιρία που θα μπορούσαμε να πούμε ότι από μια έξοδο του Συφάκη σε κόρνερ. Και αυτό το πανό είναι που περνάει τα μηνύματα, φαντάζομαι όχι σε εμάς, στους ανθρώπους του Όφη. Όφη, θρησκεία, ανεξαρτησία, όχι πια άλλη κοροϊδία.